Γεια σας, είμαι η Χριστίνα και βλέπετε Λακουφέτο. Σήμερα θα κάνουμε ένα ψωμί με πράσινο και κόκκινο πέστο και θα το δώσουμε το σχήμα να μοιάζει σαν ένα μεγάλο λουλούδι ή σαν ένα αστέρι, όπως θέλει να το δει ο καθένας. Πάμε να σας δείξω τι θα χρειαστούμε για αυτό το καταπληκτικό ψωμί. Θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 300 γραμμάρια χλιαρό νερό. Εδώ έχω νοπή μαγιά, θα χρειαστούμε 40 γραμμάρια ακριβώς ή 2 φακελάκια ξερή μαγιά. Μισό κουταλάκι του γλυκού κρυσταλλική ζάχαρη, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 50 ml ελαιόλαδο και θα χρειαστούμε και 2 πέστο. Μία φορά πέστο alla genovese, δηλαδή το πράσινο μας το πέστο, και μία φορά πέστο ρώσο, όπως τα έχω δείξει και σε ένα ξεχωριστό βίντεο. Θα σας το βάλω κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Θα ξεκινήσουμε να κάνουμε το ζυμαράκι μας και το ζυμαράκι μας είναι πανεύκολα. Βάζω το αλεύρι μέσα στο κάδο. Εδώ μέσα θα βάλω το νερό, τη μαγιά, τη ζάχαρη και το λάδι. Και αυτά τώρα πρώτα, χωρίς το αλάτι, θα τα αφήσω για 2 λεπτά να χτυπηθούν στη μηχανή και μετά θα βάλω και το αλάτι. Στη μηχανή το άφησα ακριβώς για 5 λεπτά να χτυπηθεί. Τώρα θα το βγάλω. Βάλω λίγο αλεύρι κάτω στο πάγκο. Και απλά με τα χέρια μου το πλάθω λίγο ακόμα. Και αυτό που κάνω είναι, βάζω λίγο λάδι, ελαιόλαδο στα χέρια μου. Βάζω τριγύρω από το ζυμαράκι για να μην στεγνώσει και τώρα θα το βάλω μέσα στο κάδο πίσω και θα το αφήσω για 1 ώρα να ξεκουραστεί το ζυμαράκι και να διπλασιαστεί. Μετά από 1 ώρα το ζυμαράκι μας έχει διπλασιαστεί. Το βάλω τώρα με λίγο αλεύρι από τα κάτω στο πάγκο. Πάρα πολύ ωραίο. Και τώρα κάνω το εξής. Θα τα κόψω σε 3 ίδια μέρη, όσο γίνεται. Θα ξεκινήσω να ανοίξω το πρώτο μου ζυμαράκι και όσο γίνεται θα ανοίξουμε στρόγγυλα. Και αφού έχουμε ανοίξει το φυλαράκι μας, όσο γίνεται να είναι λίγο πιο στρόγγυλα, θα πάρω εδώ πέρα, αυτό εδώ είναι με τις τρεπούλες, ένα ταψάκι για την πίτσα. Αν δεν έχετε φυσικά μπορείτε να πάρετε και ένα ταψί. Εγώ τώρα θα πάρω αυτό, δηλαδή ένα στρόγγυλο ταψί θα πάρετε και θα κόψετε όσο μεγάλο είναι το ταψί σας, το στρόγγυλο, το ζυμαράκι. Και τώρα θα κόψω τριγύρω πρώτα. Και από αυτά θα κάνω και τα 3 ζυμαράκια μου που έχω αφήσει και εδώ. Θα κάνω πρώτα αυτή τη διαδικασία. Αφού έχουμε ανοίξει το φύλλο μας, αυτό που κάνουμε, προτού να το μεταφέρουμε στο ταψί απάνω, πάω και το ψικάζω με βούτυρο. Τόσο φτάνει. Και θα το πάρω τώρα
βάλω πάνω στη φόρμα μου, δηλαδή στο ταψάκι μου. Σε αυτό το σημείο τώρα, αφού το έχουμε βάλει μέσα στο ταψάκι μας, θα βάλω το πράσινο το πέστο μου. Τώρα το πόσο θέλετε να βάλετε, μπορείτε εσείς να αποφασίσετε. Αυτό το βάζω στην άκρη και πάμε τώρα να ανοίξουμε το δεύτερο το φλαράκι μας. Και αφού έχω ανοίξει το δεύτερο το φλαράκι μου, θα μπει απάνω στο πράσινο το πέστο. Και εδώ απάνω θα βάλουμε το πέστο μας το κόκκινο. Και εδώ πάλι όσο θέλετε να βάλετε το αφήνω πάνω σας. Βάλαμε και το κόκκινο μας το πέστο, θα βάλουμε αυτό πάλι στην άκρη και θα ανοίξουμε το τελευταίο φλαράκι, δηλαδή το ζυμαράκι μας. Βάζουμε το τελευταίο μας το ζυμαράκι εδώ πάνω. Και προσέχουμε τη γέμιση να μην έρθει, δηλαδή να δουλεύουμε καθαρά, για να έχουμε ένα πιο ωραίο αποτέλεσμα μετά στο τέλος. Και τώρα ήρθε η ώρα να το κόψουμε. Ή θα το κόψουμε με βοήθημα, θα βάλουμε δηλαδή ένα στρόγγυλο ή ποτήρι, μπολάκι, ό,τι έχετε στη μέση και μετά θα κόψετε ένα σταυρό με ένα μαχαιράκι ή με αυτό που κόβουμε την πίτσα, και αυτό μπορεί να σας ευκολύνει, και θα κόψουμε 16 κομμάτια. Εγώ τώρα για ευκολία θα πάρω αυτό που έχω ήδη για τις τούρτες και έχει μία φορά 16 και 14 κομμάτια. Και είναι ιδανικό και μπορώ κατευθείαν να το βάλω εδώ πάνω, το πατάω, το πιέζω δηλαδή λίγο και έχω αμέσως 16 κομμάτια. Και παίρνω τώρα αυτό που είναι για την πίτσα και κόβω απλά εδώ που έχει ήδη τις γραμμές. Αν δείτε, ίσως αν έχει δηλαδή και βγει γέμιση και είναι απάνω ή στο μαχαίρι ή σε αυτό το πέρα για την πίτσα, θα παίρνετε πάντα χαρτί κουζίνας και θα το καθαρίζετε για να έχουμε ένα πιο καθαρό αποτέλεσμα. Ήρθε η ώρα τώρα να τα γυρίσουμε. Παίρνω πάντα 2 λωρίδες, θα το δείξω λίγο πιο καλύτερα, μπροστά. 2 λωρίδες, τις παίρνω, τις βάζω όρθια, τις γυρνάω μία φορά προς τα έξω και άλλη μία. Και απλά τις αφήνω ίσια προς τα πίσω στο ταψί. Και έτσι συνεχίζω. Παίρνω δηλαδή πάντα 2 λουρίδες, τις γυρνάω μία και μετά άλλη μία. Και το αφήνω ίσια προς τα κάτω. Και έτσι θα το κάνω δηλαδή τριγύρω. Μοιάζει σαν αστέρι ή λουλούδι, όπως θέλω ο καθένας να το δει. Θα το αφήσω τώρα για μισή ώρα, θα το σκεπάσω με μια καθαρή πετσέτα και θα το αφήσω για μισή ώρα να ξεκουραστεί. Και αφού ξεκουράστηκε για μισή ώρα,
θα το βάλουμε στο κρύο το φούρνο στους 200 βαθμούς, στις αντιστάσεις, για 30 με 35 λεπτά. Το ψωμί μου το πέστο είναι έτοιμο. Μετά από ακριβώς 30 λεπτά το έχω βγάλει από το φούρνο, το άφησα εντελώς να κρυώσει και πιστεύω ότι θα εντυπωσιάσετε όπου και να το κάνετε. Ή δώρο αν είσαστε καλεσμένοι σε κανένα barbecue ή αν κάνετε οι ίδιοι σας ψήσετε, ακόμα σε μπουφέ ή σε οποιοδήποτε από τραπέζι. Εγώ εύχομαι να σας αρέσει, να το δοκιμάσετε. Μπορείτε να βάλετε, εγώ το έχω κάνει στο στυλ ιταλικό, μπορείτε φυσικά να το κάνετε πολύ πιο ελληνικό. Να βάλετε πάστα ηλιάς και να βάλετε τη δεύτερη την κρέμα, να την κάνετε με φέτα τυρί και να είναι πολύ πιο ελληνικό στα γούστα μας. Κάνε τη συνταγή και το μπορείς και εσύ.